Ο Χρήστος Δασκαλάκης επιστρέφει πάντα εδώ, στην Ύδρα, όπου συνάντησε για πρώτη φορά σε ηλικία 5 ετών τους βιολογικούς γονείς του. Από μικρό παιδάκι έγραφε τις σκέψεις του σε χαρτί και σήμερα είναι συγγραφέας παιδικών μυθιστορημάτων με ιστορίες γεμάτες από το φως της ψυχής του και του αγαπημένου του νησιού. Τα πρώτα περίπου 5 χρόνια της ζωής μου τα έζησα σε μια ανάδοχη οικογένεια. Έφτασα στο νησί μετά τα 5. Ήταν σαν να έχω μηδενίσει το παρελθόν και να ξεκινάω πάλι από την αρχή. Οπότε σε εκείνη τη φάση της ζωής μου ήταν όλα ολοκαίνουργια για μένα. Καινούριο σπίτι, καινούρια οικογένεια, ένα καινούριο σχολείο. Αισθανόμουν, αυτό που θυμάμαι είναι ότι αισθανόμουν πάρα πολύ μικρός, μικροσκοπικός. Τα χρόνια στο σχολείο ήταν παράξενα και αρκετά μοναχικά, θα μπορούσα να πω. Εδώ υπήρξα ως μαθητής και πάντα με μάγευε αυτό το σημείο που είναι πάρα πολύ στενό και καθώς κατεβαίνεις ανοίγεται αυτή η υπέροχη θέα μπροστά σου. Και θυμάμαι σαν τώρα τα κορίτσια που έπαιζαν λάστιχο. Λάστιχο τα κορίτσια εδώ στην αυλή και εμείς από πάνω παίζαμε μπάσκετ. Στην αρχή επειδή ήμουν ψηλός με θέλανε στην ομάδα. Μετά που άρχισα να παχαίνω και να βλέπουν ότι δεν είμαι τόσο αθλητικός, δεν με ήθελε κανένας. Οπότε απλά παρακολουθούσα τους υπόλοιπους να παίζουν και να απολαμβάνουν τη σχολική ζωή. Περίμενα απλά να χτυπήσει το κουδούνι για να μπούμε μέσα. Αισθανόμουν πιο ασφαλής μερικές φορές όταν ήμουν μέσα στην τάξη παρά στο διάλειμμα. Έγραφα μικρούς σύντομους στίχους ή ιστορίες σε μικρά χαρτάκια και θυμάμαι ότι τους έκρυβα σε διάφορους μαντρότυχους του νησιού γιατί δεν ήθελα κανείς να τους βρει. Και το ένα χαρτάκι μετά το άλλο, οι ιστορίες άρχισαν να μεγαλώνουν και εγώ άρχισα να ανακαλύπτω ότι αυτό που μου έδινε χαρά και ήταν η διέξοδός μου ήταν το να γράφω. Ήμουν ευτυχισμένος στις στιγμές που έγραφα. Οπότε μάζεψα τα πρώτα μου στιχάκια, τα πρώτα ποίηματα που είχα γράψει και ξεκίνησα να ανταστέλνω για αξιολόγηση σε διάφορους εκδοτικούς οίκους. Μετά από πάρα πολλά όχι, ήρθε και το πρώτο ναι. Ήταν εκείνη η στιγμή που αισθάνθηκα ότι αυτό που ονειρευόμουν ως παιδί, να γράφω ιστορίες που θα έχουν φως και αισιοδοξίας και το να είμαι δίπλα στα παιδιά, είχε πραγματοποιηθεί. Αυτή η ευχή είχε πραγματοποιηθεί. Τότε αισθάνθηκα ευτυχισμένος και τότε αισθάνθηκα ότι προφανώς ως συγγραφέας μάλλον ίσως να έκανα κάτι καλό, κάτι σωστό. Τα βιβλία που γράφω εμπεριέχουν κομμάτια της ζωής μου. Παίρνω κάτι το οποίο μπορεί να με στεναχώρησε, να με δυσκόλεψε και το μετατρέπω σε κάτι που έχει αισιοδοξία και φως. Γιατί θέλω να υπενθυμίζω στα παιδιά, έχω ανάγκη να το κάνω, για εμένα πρωτίστως, ότι από όπου και αν ξεκινάς, όποια δυσκολία και αν έχεις βρει στη διαδρομή σου, μπορείς να τα καταφέρεις. Θυμάμαι μία γιαγιά, η οποία μου είπε ότι το εγγονάκι της ήταν με καρκίνο στο νοσοκομείο και ένα από τα βιβλία μου ήταν η αγαπημένη του συντροφιά.